Stonehenge, Αγγλία. Το Stonehenge είναι ένα από τα πιο μυστηριώδη και εμβληματικά μνημεία στον κόσμο. Βρίσκεται στην πεδιάδα του Salisbury στη Νότια Αγγλία και χτίστηκε σε διάφορες φάσεις από το 3000 BC έως το 2000 BCC. Ιστορικό μυστήριο. Το Stonehenge περιβάλλεται από μυστήριο, καθώς οι ακριβείς λόγοι για την κατασκευή του παραμένουν άγνωστοι. Υπάρχουν πολλές θεωρίες, όπως ότι χρησιμοποιήθηκε ως αστρονομικό παρατηρητήριο, θρησκευτικό κέντρο ή ακόμα και ως χώρος θεραπείας. Γεωγραφικό ενδιαφέρον. Η τοποθεσία του Stonehenge είναι επίσης γεωγραφικά ενδιαφέρουσα, καθώς οι πέτρες που χρησιμοποιήθηκαν για την κατασκευή του μεταφέρθηκαν από μεγάλες αποστάσεις, μερικές από τις οποίες προέρχονται από την Ουαλία, περίπου 240 χιλιόμετρα μακριά. Μυθολογία. Σύμφωνα με τον Τζέφρεϊ του Monmouth, στο έργο του «Ιστορία των βασιλέων της Βρετανίας» Historia Regum Britanniae, το Stonehenge χτίστηκε από τον βασιλιά Αυρίλιο Αμβρόσιο εις ανάμνηση της σφαγής 500 ευγενών από τον Σάξονα Χέογιστ. Ο μάγος Μέρλιν, σύμφωνα με τον μύθο, μετέφερε τις πέτρες από την Ιρλανδία με μαγικό τρόπο. Σύμβολο ενότητας. Μια νέα μελέτη αναφέρει ότι το Stonehenge χτίστηκε από τις αρχαίες φυλές της περιοχής ως σύμβολο ενότητας και ειρήνης. Οι Σκοτσέζοι και οι Ουαλοί έφεραν τις δικές τους τοπικές πέτρες ως καλοπροαίρετη συμβολή στην δημιουργία του μνημείου, αντιπροσωπεύοντας την πολιτική ενοποίηση και την ιερή ειρήνη μεταξύ των αρχαίων πληθυσμών. Πώς να το επισκεφτείς. Μπορείς να φτάσεις στο Stonehenge από το Λονδίνο με τρένο ή λεωφορείο. Υπάρχουν επίσης οργανωμένες εκδρομές που περιλαμβάνουν ξενάγηση και μεταφορά.